Hello! Έλα, πάμε, Τίνο, πάμε! Πάμε, Τίνο! Αυτός που βλέπουμε στην κάμερα Δεν μπορώ άλλο, τέρμα! είναι ο γκέι της χρονιάς. Αν σου γαμίσω. Έλα, εδώ, εδώ, εδώ! Τι βλάμενη είναι αυτή ρε. Εδώ, εδώ, εδώ! Έλα, εδώ! Τα σε έβγαλα. Δεν με έβγαλε. Τα πόδια μου έχουν γεμίσει νερά, Για τον Μπούτσο. Για τον Καβαλέο τα Μπούτσο είμαστε. Καβαλές. Ναι. Διακοπή.